Τα σωματίδια που αποτελούν ένα υγρό σώμα είναι αρκετά κοντά μεταξύ τους. Οι δυνάμεις μεταξύ των σωματιδίων είναι σχετικά μεγάλες. Όταν το υγρό θερμαίνεται, τα σωματίδια απορροφούν ενέργεια και κινούνται ταχύτερα. Όταν η θερμοκρασία φτάσει στο σημείο βρασμού, τα σωματίδια έχουν πια τόσο μεγάλη ενέργεια, ώστε υπερνικούν τις δυνάμεις που τα κρατούν κοντά, αποχωρίζονται και σχηματίζεται αέριο. Τα σωματίδια τώρα κινούνται με μεγάλες ταχύτητες και οι αποστάσεις μεταξύ τους είναι πολύ μεγάλες και οι δυνάμεις πολύ μικρές. Αντίθετα, όταν ένα υγρό ψύχεται, τα σωματίδια κινούνται όλο και πιο αργά. Όταν η θερμοκρασία φτάσει το σημείο τήξης ή πήξης, σχεδόν ακινητοποιούνται και το υγρό στερεοποιείται. Τα σωματίδια στο στερεό καταλαμβάνουν καθορισμένες θέσεις και απλά δονούνται. Οι δυνάμεις μεταξύ τους είναι πολύ μεγάλες.